γράψει κάποιος άλλος. Θα μείνει η μαμά χωρίς καγιάκ. Εγώ μου έπεσε η πετσέτα. Εγώ θέλω να κατακτήσει το μάτι. Πολύ καλύτερο. Έτσι. Λοιπόν, το γνωστό θα κάνουμε μια άγγια. Το γνωστό. Φιλανδικό κύκλο. Το Άγιο Νικόλα. Πόσοι είμαστε, μισό λεπτό. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ατρακάρετε. 10, 11, 12. Μπράβο, Γιώργη. Άστο, πιστή. Πολύ. Και δυνατή. Αν όχι θα βγεις ακόμα, περίμενα να σε βγάλω εγώ. Αχ, θα βγεις, θα βγεις εγώ. Αυτές είναι και καλά χαραγμένες, δεν έχει κομπλητικό. Πάμε. Το μεγάλο που θα το δώσουμε. Σε μένα. Ακριβώς. Στο Ποσειδώνα.